Η μελέτη που καταθέτει σήμερα η Διοίκηση της Περιφέρειας 4 χρόνια μετά από την ανάληψη της ευθύνης της Διοίκησης επιβεβαιώνει την τραγική κατάσταση που βρίσκεται το πεδίο του Άρεως και επιβεβαιώνει ότι 4 χρόνια κορόιδευε συνειδητά όλους εμάς αλλά και τους κατοίκους κυρίως της περιοχής ότι το Άρτσος λειτουργεί καλά, ότι έχει λύσει τα προβλήματά του κτλ. Κτλ. Εδώ έχουν συζητηθεί πολλές φορές, θα θυμόσαστε, να μην τα ξαναθυμίζω. Έρχεστε τώρα προεκλογικά και προσπαθείτε να πουλήσετε φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Δηλαδή, το παραλάβατε σε πολύ άσχημη κατάσταση και το παραδίδετε σε ακόμα χειρότερη. Παρά το γεγονός ότι η περιφέρεια Αττικής αυτά τα χρόνια έχει δαπανίσει ένα σκασμό κυριολεκτικά λεφτά για την ανάπλασή του. Δηλαδή έχει δαπανίσει ένα σκασμό λεφτά για να το καταστρέψει. Αν θυμάμαι καλά, κύριε... Είδες τώρα, κόλλησε το μυαλό. Ναι, αν θυμάμαι καλά είναι περίπου 15 εκατομμύρια. 10 συν 5 ήτανε. Αν θυμάμαι καλά είναι 10 συν 5 εκατομμύρια τα χρήματα που έχουν δαπανηθεί για να καταστραφεί, όχι για να φτιαχτεί. Γιατί αυτό έγινε. Δηλαδή οι παρεμβάσεις αυτό έκαναν. Και έχετε υποχρέωση να απαντήσετε που πήγαν αυτά τα λεφτά. Δηλαδή που στο δαίμονα πήγαν αυτά τα λεφτά. Είχαμε ένα πάρκο, έχουμε ένα πάρκο από τους ελάχιστους χώρους πρασίνου στην Αθήνα, στο κέντρο της Αθήνας, που τόσο πολύ έχει ανάγκη ο κόσμος και είναι σε συνθήκες εγκατάλειψης. Σε ένα χώρο που ο κόσμος φοβάται να πάει. Φοβάται ο άλλος να πάρει το παιδί του να το πάει να παίξει εκεί, να τα αφήσει ελεύθερο, να... Φοβάται. Φοβάται να τα αφήσει να κουμπίσει το χώμα. Να μπει στη φιλοσιά, ξέρω εγώ. Γιατί δεν ξέρει ποια σύραγγα θα πιάσει και αν θα πάθει η πατήτιδα. Γιατί σε τέτοια κατάσταση είναι δυστυχώς. Αυτή είναι η κατάστασή του, την οποία κρύβατε. Κρύβατε επιμελώς όλα αυτά τα χρόνια. Και έρχεστε, λέω τώρα προεκλογικά, να προτείνετε αναγκαίες εργασίες, όμως ανεπαρκέστατες. Όμως μπαλώματα. Ούτε καν μπαλώματα να το πω. Αποσπασματικές, δεν είναι ολοκληρωμένες. Προηγούμενα έγινε μια αναφορά από τον κύριο Κορομάτζο, νομίζω σε ορισμένα ζητήματα που όντως είναι βάσιμες. Δηλαδή αυτές οι ενστάσεις που προέβαλε ή μάλλον οι ελλείψεις που προέβαλε. Γιατί είναι τέτοιο. Ναι, να γίνουνε, αλλά δεν φτάνουν αυτά. Δεν δίνουν λύση στο πρόβλημα που υπάρχει σήμερα στο πεδίο του Άρεως. Δεν θα αλλάξουν δηλαδή αυτή την τραγική κατάσταση που σήμερα βρίσκεται. Τώρα, αν εσείς δεν θέλετε να το δεχτείτε, τι να κάνουμε εμείς. Δηλαδή, δεν προβλέπετε αυτός ο χώρος πώς θα συντηρείται, ποιος θα είναι αυτός, ποιοι θα είναι αυτοί που θα δουλεύουν εκεί, σταθερά, μόνιμα, που θα έχουν την ευθύνη της λειτουργίας του, της συντήρησής του, της καθαριότητάς του, της φύλαξής του. Είναι αναγκαία πράγματα. Δεν μπορεί ένας τέτοιος χώρος να λειτουργεί από μόνος του. Δηλαδή, δεν υπάρχει πρόβλεψη για το προσωπικό που πρέπει να απασχοληθεί σε αυτό το χώρο. Τώρα, αυτό όμως που σας έχει δεν, η δεύτερη φύση τελικά είναι αυτό που λέμε εμπαραυματοποίηση όλων των χρήσεων. Δηλαδή τι αφήνεται ανοιχτό, θα γίνονται λέει πολλές εκδηλώσεις και τα λοιπά. Τι περιεχόμενο θα έχουν αυτές οι εκδηλώσεις. Μέχρι σήμερα οι εκδηλώσεις που γίνονται στο πεδίο του Άρεως είναι εμπορευματικές. Δηλαδή στην πλειοψηφία τους, στη μεγάλη τους πλειοψηφία, οι κάτοικοι όταν θα πάνε να τις παρακολουθήσουν θα πρέπει να βάλουν και κάτι. Είτε εκθέσεις βιβλίων, είτε εκθέσεις έτσι. Αυτό λέω που δεν αποφεύγεται και εδώ είναι η εμπορευματοποίηση του χώρου, τον οποίο συχνά πυκνά χρησιμοποιείται για τέτοιες δραστηριότητες και την οποία προβλέπετε και τώρα να συνεχίσετε να κάνετε. Έτσι. Και από εκεί νομίζετε ότι θα βγάλετε έσοδα. Ενώ ο χώρος αυτός δεν πρέπει να έχει τέτοια δραστηριότητα.
Ο χώρος αυτός πρέπει να είναι για να μπορεί να πηγαίνουν οι κάτοικοι της περιοχής, να πηγαίνουν τα παιδιά τους, να πηγαίνουν οι ίδιοι, να παίρνουν τον αέρα τους, να μπορούν να παίξουν. Αυτός είναι ο χώρος και αυτό πρέπει να εξασφαλιστεί και αυτό πρέπει να γίνει και αυτό δεν το εξασφαλίζει αυτή τη στιγμή. Λέμε, σε αυτό που φέρνετε προβλέπονται ορισμένα αναγκαία έργα τα οποία όμως δεν φτάνουν για να φτάσουμε εκεί που πρέπει αυτό το χώρο, ο οποίος είναι από τους ελάχιστους που υπάρχουν μέσα στο οικιστικό ιστό της Αθήνας. Υπάρχουν και οι καταγγελίες των κατοίκων, τις οποίες έχετε υπόψη σας, φαντάζομαι θα τις αναφέρουν και οι ίδιοι σε λίγο και εμείς τις έχουμε πάρει υπόψη, έτσι, για αυθαιρεσίες που γίνονται στο χώρο από αυτούς που έχουν μπει, το χώρο που νοικιάζεται και έχουν κάνει τις μάντρες, που έχουν κάνει αυτά τα μπετό που έχουν ρίξει και τα λοιπά. Αυτό, ναι, υπάρχουν καταγγελίες οι οποίες πρέπει να ερευνηθούν. Πώς τις περνάμε έτσι? Έγιναν με άδεια δικιά σας? Από πού πήραν την άδεια για να γίνουν? Ποιος είναι δηλαδή αυτός που έδωσε τη δυνατότητα να πάνε μερικά στρέμματα μπετών ακόμα σε αυτό το χώρο? Ποιος την είναι? Ναι, λέω εγώ, πρέπει να μας πούνε όμως ποιος έδωσε την άδεια. Ποιος συμφώνησε? Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν έχει υποθεί. Και τέλος, στη σελίδα 35 της μελέτης γίνεται μια αναφορά για την ύπαρξη μολύβδου στο έδαφος εκεί. Αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ σοβαρό. Πρέπει να ψάξουμε να βρούμε ποια είναι η αιτία, η πηγή της ρήπανσης αυτής δηλαδή, και τι επιπτώσεις έχει για τους, έτσι. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο το αναφέραμε εκεί και φύγαμε. Πρέπει να ψάξουμε να δούμε τι συμβαίνει, γιατί, και να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Γιατί λέμε τα παιδιά μας θέλουμε να πηγαίνουν εκεί, έτσι. Και για τα παιδιά μας νομίζουμε ότι πρέπει να παίρνουμε μέρος. Για αυτούς τους λόγους λοιπόν εμείς θα ψηφίσουμε λευκό σε αυτή τη σύμβαση, γιατί θεωρούμε ότι δεν είναι ολοκληρωμένη, δεν απαντά σε αυτό το πρόβλημα το οποίο υπάρχει και είναι πολύ μεγάλο, και όντως πρέπει να πάρθουν πολύ σοβαρά μέτρα, πολύ σοβαρά μέτρα για να λειτουργεί το πάρκο με τους όρους που έχουν ανάγκη οι κάτοικοι της περιοχής.